ένα παιδί της 6ης τάξης από την Ελλάδα. Αυτό τον καιρό κάνουμε μια εργασία με θέμα της ζωής σας. Αυτός ο δάσκαλος μας έβαλε να δούμε ένα βίντεο με θέμα της σχολικής ζωής σας. Πραγματικά στην αρχή πίστευα πως όλο αυτό που έβλεπα ήταν μια ψευδαίσθηση. Δυστυχώς όμως στη συνέχεια κατάλαβα πως ήταν πραγματικότητα. Το βίντεο παρουσιάζει τη ζωή ενός δασκάλου που παράτησε τα πάντα και πήγε στις χώρες που τον έχουν ανάγκη για να εκπαιδεύσει παιδιά που αγαπάνε και θέλουν να μάθουν γράμματα. Παρόλο το 1 ευρώ και 20 λεπτά μισθό που παίρνει κάθε τρίμηνο. Άλλο ένα στιγμιότυπο που μου έκανε εντύπωση ήταν η συνθήκη ζωής των κοριτσιών. Με αυτά που είδα έμεινα άναυδος και ποτέ δεν περίμενα πως θα είναι σκληρή και δύσκολη η ζωή που έχουν. Κορίτσια να δουλεύουν, γεγμός των κοριτσιών, ντροπαλές ώστε να μην μπορούν να μιλήσουν σε ξένους, αλλά και το χειρότερο, να μην τους επιτρέπουν να πηγαίνουν σχολείο. Στη γεωγραφία έχουμε μάθει ότι η Αφρική έχει τους περισσότερους ορυκτούς φρούτους από όλο τον κόσμο. Θα μπορούσε να είναι η πιο πλούσια ήπειρος στον κόσμο, αλλά δεν είναι. Τότε ποιος και γιατί την έφερε σε τέτοια κατάσταση?